Εύσετε, αντί να δώσετε την εθνική μάχη για τη σωτηρία της πλατηρίδας. Και μετά από 2 χρόνια εντατικής εθνικής προσπάθειας, ο εμπριστής επιστρέφει ως πυροσβέστης. Αυτοί που διέλυσαν την ελληνική οικονομία έχουν τώρα ιδέες για την ανάταξή της. Αυτοί που λαϊλάτισαν απερίσκεπτα τον εθνικό πλούτο της χώρας εμφανίζονται να έχουν χρήσιμες ιδέες για την κοινωνικά δίκαιη ανακατανομή των βαρών. Αυτοί που χρέωσαν την Ελλάδα μέχρι το λαιμό αντιτίθενται στο κούρεμα του χρέους. Εάν αυτό δεν είναι ύβρις και αν αυτό δεν είναι πολιτικός στοιχοδιοκτισμός, τότε τι άλλο θα μπορούσαν να είναι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Όλα αυτά όμως ανήκουν στο παρελθόν. Το ΠΑΣΟΚ και η σημερινή κυβέρνηση ανέλαβαν να σηκώσουν αυτό το βαρύ σταυρό. Ανέλαβαν το τίμημα, το βαρύ πολιτικό τίμημα, να αλλάξουν αυτά που άφησαν να σέρνονται από δεκαετίες όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας. Η κοινοβουλευτική ομάδα στάθηκε δίπλα στην κυβέρνηση, στάθηκε δίπλα στον Πρωθυπουργό, με αίσθημα πατριωτικής ευθύνης, με γνώμονα τη διάσωση της πατρίδας μας από την απόλυτη καταστροφή. Τι κάναμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτά 2 χρόνια? Καταρχάς, διασφαλίσαμε την ομαλή χρηματοδότηση της χώρας μας με μια άνευ προηγουμένου δανειακή σύμβαση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δεν είχε ξανασυμβεί στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης χώρες μέλη να δανείζουν χώρα μέλος που βρίσκεται σε δημοσιονομικό κίνδυνο. Και το ύψος του πακέτου χρηματοδότησης εξασφάλισε η Ελλάδα να ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, που δεν είχε ξανυπάρξει ποτέ στο παρελθόν. Με αυτόν τον τρόπο η Ελλάδα και η ελληνική οικονομία κέρδισαν πολύτιμο χρόνο να συνταχθούν. Αποφύγαμε τη χρεοκοπία, οι τράπεζές μας είχαν την αναγκαία ρευστότητα, αποφύγαμε το καταστροφικό φαινόμενο που στην παγκόσμια ορολογία ονομάζεται back run, την ανεξάρτητη ανάληψη των καταθέσεων, και δώσαμε στην ελληνική οικονομία τη βαθιά ανάσα που χρειαζόταν για να συνεχίσει. Φυσικά, δεν νομίζω να πιστεύει κάποιος από εμάς μέσα αυτήν εδώ την αίθουσα σήμερα ότι η δεδειγμένη λύση στο πρόβλημά μας ήταν να απευθυνθούμε στους εταίρους μας και να τους απειλήσουμε με χρεοκοπία, με την αυτοκτονία μας δηλαδή, ούτε ότι θα έπρεπε να κρύβουμε μια ακόμη φορά τα προβλήματά μας κάτω από το χαλί, γιατί το χαλί είχε γίνει πλέον βουνό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Άρα, η λύση ποια ήταν, αναρωτιέμαι και ρωτώ και εσάς. Στον αλήθινο λογισμό, βεβαίως, υπάρχουν πάντα λύσεις. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τι μας έχει πει μέχρι τώρα η μείζον αλλά και η ελάσσον αντιπολίτευση? Έχουμε ακούσει όλων των ειδών τις απόψεις που αξίζει μια φορά να τις καταγράψουμε. Να δανειστούμε κρυφά όταν ξεκίνησε η κρίση 50 δις ευρώ από τις αγορές και να τη βγάλουμε 2 χρόνια ακόμη μέχρι να δούμε τι να κάνουμε. Να χρεοκοπήσουμε και να γίνουμε χώρα παρείας στα ένδοξα πρότυπα της περήφανης Κούβας. Να ανατρέψουμε την εκλεγμένη κυβέρνηση και να πείσουμε τους Ευρωπαίους εταίρους μας στο εξωτερικό ότι είναι προς το συμφέρον τους, αν θέλουν να οικοδομήσουν μια πραγματικά ενωμένη Ευρώπη, να μας χρηματοδοτούν για πάντα μέσα από μεταβιβαστικές πληρωμές. Να πάμε με ταχύς ρυθμούς στην ανάπτυξη με αέρα κοπανιστό. Αφού βέβαια με 35 δις έλλειμμα καταφέραμε να έχουμε ύφεση, τώρα με δημοσιονομικό συμμάζεμα και βέβαια το μισθολογικό κόστος ανέγγιχτο όπως μας πρότειναν, με ένα μαγικό τρόπο που μόνο η Νέα Δημοκρατία γνωρίζει, θα πάμε σε ανάπτυξη. Να επιστρέψουμε στη δραχμή, να κόβουμε όσο χρήμα θέλουμε χωρίς αντίκρισμα, να αποκτήσουμε πληθωρισμό περισσότερο από 20% και η αξία των περιουσιακών στοιχείων των Ελλήνων να μειωθεί κατά 80% τα επόμενα χρόνια. Αυτά και άλλα, από τοπικά ως φεδρά, ακούμε από αυτούς που έβαλαν φωτιά στο σπίτι μας και την ανεύθυνη ελάσσον αντιπολίτευση που γνωρίζει ότι εφόσον δεν κυβερνά και δεν θα κληθεί να κυβερνήσει, δεν χρειάζεται να προτείνει δυσάρεστα αλλά εφικτά σχέδια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στην πρόσφατη σύνοδο δόθηκε μια μεγάλη μάχη για την ελληνική οικονομία και για το μέλλον της χώρας μας συνολικά. Τα μεγάλα συμφέροντα και διεθνείς τράπεζες που ως τώρα δεν δέχονταν καμία απώλεια στα χαρτοφυλάκια τους, δέχτηκαν μετά από την ισχυρή πίεση των Ευρωπαίων ηγετών την εθελοντική μείωση της ονομαστικής αξίας των ομολόγων που κατήχαν και κατέχουν. Με τον προφανή αυτό τρόπο η Ελλάδα πέτυχε μια ιστορική συμφωνία. Αφενός αφαίρεσε από τις πλάτες του ελληνικού λαού ένα δυσθεώρητο χρέος 130 δισεκατομμύρια ευρώ περίπου, και αφετέρου εξασφάλισε την εθελοντική βάση της συμφωνίας, ότι δηλαδή δεν θα υπάρξει πιστωτικό γεγονός, δεν θα χρεοκοπήσουμε ως χώρα. Καταφέραμε δηλαδή να άρουμε ένα σημαντικό βάρος από τις πλάτες του ελληνικού λαού και ταυτόχρονα διατηρήσουμε την ελληνική οικονομία ζωντανή. Εμείς σταθήκαμε και ως ιστορική παράταξη αλλά και ως εθνική δύναμη υπεύθυνα στο ύψος των περιστάσεων και δώσαμε και δίνουμε τη μάχη για τη διάσωση και την ανάπτυξη της χώρας μας. Απέναντί μας όλο αυτό το διάστημα είχαμε μια ανεύθυνη αντιπολίτευση που με τον υπερβάλλοντα λαϊκισμό της στάθηκε ενάντια στην οικονομική πολιτική της κυβέρνησης, αμυνόμενη με ευκολόγια και τοπικές λύσεις, τις οποίες ούτε οι Ευρωπαίοι ομοδιάτες δεν συμμερίζονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μας προέτρεπε να μειώσουμε το χρέος, αλλά χωρίς διαγραφή. Να κάνουμε ανάπτυξη μειώνοντας τους φόρους, δηλαδή αυξάνοντας τα ελλείμματα
ελλείμματα, χωρίς όμως να προσδιορίζεται ποιος θα χρηματοδοτήσει τα ελλείμματα αυτά. Να μειώσουμε την ανεργία, μειώνοντας δραστικά τις θέσεις εργασίας στο δημόσιο. Εμείς, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν είμαστε λαϊκιστές. Θα συνεχίσουμε το δύσκολο δρόμο που έχουμε πάρει και θα αναλάβουμε το δύσκολο και βαρύ πολιτικό κόστος, έχοντας πάντα ως προοπτική την εθνική ανάταση και την εθνική μας και την οικονομική μας ανάταση. Πρέπει όμως και οι πολίτες με την ψήφο τους, στο προσεχές δημοψήφισμα, να πάρουν θέση σε αυτά τα ιστορικά διλήμματα, τα ιστορικά γεγονότα, να απαντήσουν στα θεμελιώδη ερωτήματα για το μέλλον της ίδιας τους ζωής. Τι έχουμε να φοβηθούμε από μια τέτοια προοπτική, από τη διεύρυνση θεσμών της άμεσης δημοκρατίας, και ποιος από εμάς, τους εκλεγμένους εκπροσώπους του ελληνικού λαού, έχει το δικαίωμα να πει ότι η γνώμη του δεν μας χρειάζεται, ότι στην παρούσα φάση είναι επικίνδυνο να εκφραστεί, ότι εμείς ξέρουμε καλύτερα από εμάς, από τον ελληνικό λαό. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η δημοκρατία είναι το πολίτευμα, όπως είναι κυρίαρχος για τις ζωές του. Για τη ζωή του. Και αυτό δεν χωρά καμιά παρεμηνία και δεν δέχεται καμία απολύτως έκπτωση. Στηρίζω επομένως την κυβέρνηση και δίνω ψήφο εμπιστοσύνης στην πολιτική του δημοψηφίσματος και πρώτα απ' όλα στη μεγάλη προσπάθεια και της Ελλάδας μας και της χώρας μας να ανακάμψει. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστούμε την κυρία Θεοδόρα Τζάκρη, βουλευτή Πέλλας του ΠΑΣΟΚ, και καλώ τον κύριο Θανάσιο Πλεύρη, βουλευτή Α Αθηνών του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, να λάβει το λόγο. Παρακαλώ, κύριε Πλεύρη. Κύριε Πρόεδρε, το ΠΑΣΟΚ, άλλωστε, κύριοι συνάδελφοι, έχει ιστορία στα δημοψηφίσματα. Στα 40 χρόνια που υπάρχει στον τόπο και στα 30 χρόνια που τον κυβερνά, έχει κάνει πληθώρα δημοψηφισμάτων, ακριβώς επειδή σεβότανε πάντοτε την άμεση δημοκρατία. Κύριοι συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή άκουσα τους υπουργούς οι οποίοι βρέθηκαν σήμερα και μίλησαν, αλλά και το μεγαλύτερο μέρος των συναδέλφων του ΠΑΣΟΚ, να κάνουν μια ανασκόπηση των τελευταίων 2 ετών. Θέλω να σας μιλήσω ότι ξαναζητήθηκε ψήφος εμπιστοσύνη από την κυβέρνηση. Ξαναζητήθηκε τον Ιούλιο. Συνεπώς, για να έχει την ανάγκη ο Πρωθυπουργός να ξαναζητήσει ψήφο εμπιστοσύνης, κάτι καινούριο θέλει. Δεν χρειάζεται λοιπόν να αναλωνόμαστε πάλι στο τι έχει γίνει πριν τον Ιούλιο. Τα είπατε αυτά, τα είπαμε αυτά. Πάμε στα καινούργια δεδομένα, που στα καινούργια δεδομένα δεν έχουν δοθεί απαντήσεις. Διότι πολύ εύκολα προσπαθούν και κάποιοι υπουργοί από το ΠΑΣΟΚ, αλλά και κάποιοι βουλευτές που δεν θέλουν να τοποθετηθούν ευθέως στο θέμα του δημοψηφίσματος, να πούν «θα έρθει η ώρα να συζητήσουμε το δημοψήφισμα, τώρα συζητάμε την εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση». Εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση ουσιαστικά δόθηκε από τους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και στο τελευταίο, στο δύσκολο πολυνομοσχέδιο, που υπήρξε μάλιστα και μια διαγραφή. Τι κάνει τώρα ο Πρωθυπουργός? Ο Πρωθυπουργός έρχεται και συνδέει την εμπιστοσύνη με το δημοψήφισμα. Άρα, όσοι την Παρασκευή δώσουν ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση, δεν μπορούν να επικαλεστούν ότι όταν έρθει η κουβέντα του δημοψηφίσματος μπορεί να έχουμε διαφορετική θέση. Αυτό ήταν το ζητούμενο του Πρωθυπουργού στην ομιλία του. Είπε, δεν πάω σε μία τοποθέτηση που θα μπορούσε να ανοίξει αμέσως το θέμα. Γιατί να ζητήσει ψήφο εμπιστοσύνης? Η ψήφος εμπιστοσύνης συνδυάζεται άρρηκτα με το δημοψήφισμα. Και να δούμε τώρα ποια είναι τα δεδομένα. Γιατί άκουσα και την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του παριστάμενου υπουργού, του κυρίου Μόσχελου, που είχε μία, αν θέλετε, και ιστορική διαδρομή και διαδρομή αυτοκριτικής για την παράταξή του. Μπορεί να μην ήταν αυτός τότε, όπως το έχει πει άλλωστε και σε δηλώσεις του τα 2 τελευταία χρόνια, είναι βουλευτής και υπουργός, αλλά ωστόσο όταν μπαίνει σε ένα κόμμα, προφανώς αυτό το κόμμα έχει ένα παρελθόν, δεν προέρχεται από παρθενογέννηση. Και ακούσαμε για τις τρευλώσεις, για το δημόσιο, δηλαδή αυτά που κάνατε. Ακούσαμε και τον κύριο Ρέπα να λέει από αυτό εδώ το βήμα, πληρώνουμε εμείς και οι γενιές που έρχονται την κακοδιοχείριση η οποία υπήρξε όλα αυτά τα χρόνια. Κύριος Ρέπας όμως ήταν υπουργός όλα αυτά τα χρόνια. Συνεχώς πληρώνουμε και την δική του κακοδιαχείριση. Τι κάνει τώρα ο Πρωθυπουργός? Θέτει σε κίνδυνο την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Να τα πούμε ξεκάθαρα. Κύριε Υπουργέ, διαβάζετε και πολύ καλά το διεθνή τύπο. Έτσι έχει συνδεθεί το δίλημα. Παντού. Από την πιο αριστερή μέχρι την πιο δεξιά εφημερίδα υπάρχει. Από τη Λιμπερασιόν, από το Σπίγκελ, όπου και να διαβάσετε, το ερώτημα ουσιαστικά, όπως και να τεθεί, είναι εάν η Ελλάδα θα συνεχίσει μέσα στο ευρώ ή όχι. Διότι
Είναι ωραίο να λέτε ότι όλα αυτά είναι διασφαλισμένα και δεν μπαίνουν σε κίνδυνο, αλλά προφανώς η απάντηση είτε ναι είτε όχι έχει κάποιες συνέπειες. Και κοιτάξτε τι έχει κάνει τώρα ο Πρωθυπουργός, κύριε συνάδελφε. Πώς φαίνεται αναξιόπιστος, όχι μόνο στο εσωτερικό της χώρας, σε εσάς τους βουλευτές που το μάθατε σε μια κοινοβουλευτική ομάδα, στο Υπουργικό Συμβούλιο που δεν ήξερε, αλλά στους εταίρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καθόταν δηλαδή και διαπραγματευόταν με τη Μέρκελ και τον Σαρκοζή, φτάσαν σε μια συμφωνία, υποτίθεται αυτή η συμφωνία που δεν την ξέρουμε. Ξέρουμε τις βασικές παραμέτρους, αλλά δεν ξέρουμε τι ακολουθεί από εκεί και πέρα. Είναι μια καλή συμφωνία και δεν είπε σε αυτούς τους ανθρώπους όλα αυτά καλά, αλλά θα τεθούν σε δημοψήφισμα. Υπήρξαν οδικοί πορεία στις αγορές την επόμενη μέρα και ξαφνικά με μια δήλωσή του ο Πρωθυπουργός, χωρίς να έχει εκταμιευτεί η έκτη δόση, δηλαδή άμα ήθελε να έχει και ένα διπλωματικό όπλο κινδυνεύει να το χάσει, λέει πάμε σε δημοψήφισμα. Και το δημοψήφισμα θα έχει αυτό το νόημα, ξεκάθαρα. Και διακυβεύεται πλέον ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός. Και γιατί είναι ανήθικο αυτό το ερώτημα? Όχι γιατί, κύριοι συνάδελφοι, δεν μπορεί να ρωτηθεί ο ελληνικός λαός εάν θέλει ή δεν θέλει τη σύμβαση ή εν τέλει αν θέλει ή δεν θέλει το ευρώ. Συνδυάζει όμως ο Πρωθυπουργός της χώρας την πολιτική του ύπαρξη, προσωπική και κομματική, με την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Θέτει το δίλημα που λέει Ευρώπη, ευρώ και Πασόκ ή όχι Ευρώπη. Διότι όλα τα προηγούμενα δημοψηφίσματα, τα λίγα που έχουν γίνει σε ομαλές πάντα περιόδους, γίναν κατόπιν εκλογών, κύριοι συνάδελφοι. Ήταν το ερώτημα των εκλογών, ότι πάμε σε εκλογές και αφού πάμε σε εκλογές θέτουμε και το ερώτημα στο λαό. Εσείς τι λέτε? Εσείς λέτε όχι, δημοψήφισμα αλλά κυβέρνηση Πασόκ. Και εξηγήστε μου, κύριοι συνάδελφοι, κάποιος ο οποίος πιστεύει στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό, ο οποίος ενδεχομένως πιστεύει και στη συμφωνία την οποία φέρνετε, αλλά θεωρεί ότι εσείς είστε ανίκανοι να υλοποιήσετε αυτή τη συμφωνία. Θεωρεί ότι όπως το μνημόνιο αποτύχατε, γιατί αποτύχατε επειδή δεν μπορέσατε να υλοποιήσετε τις δεσμεύσεις που υπήρξαν, αντίστοιχα θεωρεί ότι είστε ανίκανοι να ακολουθήσετε αυτή τη σύμβαση. Τι θα ψηφίσει? Συνεπώς παίζετε με την ευρωπαϊκή πορεία του τόπου, παίζετε με την πτώχευση, παίζετε με τον ελληνικό λαό για να μείνει ο κύριος Παπανδρέου γατζωμένος στην εξουσία. Δεν θα πω στους βουλευτές του Πασόκ τι να κάνουν. Δικαίωμά τους ο καθένας. Όμως, όποιος δώσει ψήφο εμπιστοσύνης στην Παρασκευή, μην εμφανιστεί μετά με δηλώσεις του ότι δεν θέλει το δημοψήφισμα. Διότι τότε θα είναι ανήθικος και στον ελληνικό λαό. Ευχαριστούμε τον κύριο Αθανάσιο Πλεύρη.